Κυρία Αγγελιδάκη, έχουμε πλήρη εικόνα του τι συνέβη ανάμεσα σε εσάς και το Σύφη Γιαννακάκη. Παρακαλώ να συνεργαστείτε για να τελειώνουμε μια ώρα αρχύτερα. Δεν σας καταλαβαίνω. Τι θέλετε να πείτε? Τι συνέβη με μένα και το Σύφη Γιαννακάκη? Δεν ξεκινάμε καλά. Λοιπόν, γνωρίζουμε ότι εσύ πυροβόλησες το Σύφη Γιαννακάκη. Το μόνο που δεν γνωρίζουμε είναι το γιατί. Πολλές φορές πέρασε από το μυαλό μου. Δεν είχαμε καλές σχέσεις. Αλλά σας βεβαιώνω ότι δεν τον πυροβόλησα εγώ. Αυτός σε κατονόμασε. Έχει καταθέσει ότι εσύ τον πυροβόλησες. Το κάνει από μίσος. Βλέπετε, τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Αυτό δεν μπορώ να σας το κρύψω. Οι εξυπνάδες δεν θα σας σώσουν. Το θύμα λέει ότι τον έχεις απειλήσει πολλές φορές. Εξάλλου έχουμε και μάρτυρες που το βεβαιώνουν. Αυτό είναι αλήθεια. Κακομεταχειριζόταν η κόρη μου. Και μερικές φορές ξέφυγα. Στα λόγια μου. Πού ήσουν προχθές το μεσημέρι? Στη Αθήνα. Έχω μάρτυρα που λέει ότι πήρες το απογευματινό πλοίο από εδώ, από τα Χανιά για Πειραιά. Ομολόγησε, κυρία Αγγελιδάκη, να τελειώνουμε. Δεν έχω να ομολογήσω τίποτα. Ναι, εντάξει. Ήμουνα στα Χανιά. Αλλά δεν συνάντησα το Σύφη Γιαννακάκη. Δεν είχα κανένα λόγο. Γιατί αρχικά μου είπες ψέματα και ποιον είδες στα Χανιά? Δεν μπορώ να σας πω. Καταλαβαίνεις ότι κατηγορείς για απόπειρα δολοφονίας. Ό,τι και να γίνει δεν μπορώ να μιλήσω. Θα γίνει μεγάλο κακό αν ανοίξω το στόμα μου και πω με ποιον ήμουν. Λυπάμαι, δεν γίνεται. Αυτά είναι αστείες δικαιολογίες. Εάν δεν μου πεις με ποιον και πού ήσουν για να το διασταυρώσω, θα κλείσω άμεσα την δικογραφία και θα σε στείλω στον εισαγγελέα. Από εκεί και ύστερα η φυλακή είναι ένα βήμα. Ελάτε, πάρτε το. Σκέψου το. Και αν αλλάξεις γνώμη, εδώ θα είμαι. Κύριε Εισαγγελέα, δεν είναι εργάσιμος ο Αγγελιδάκης. Δεν έχει άλωθη και λέει ιστορίες για αγρίους. Είμαι βέβαιος πως αυτός έχει κάνει την απόπειρα. Θα τον κρατήσω όσο με επιτρέπει ο νόμος και άμα δεν ομολογήσει θα σας τον στείλω για τα περαιτέρω. Γιατί δεν μου είπες ότι ο Σύφης αναγνώρισε τον πατέρα της Μελίνας?